Εγώ απλά θέλω να καταθέσω κάποιες μαρτυρίες από τους ανθρώπους τους οποίους είχα τη χαρά να γνωρίσω από τα πρώτα βήματα της ζωής μου. Γιατί είχα την ευτυχία να γεννηθώ σε ένα χωριό το οποίο κατοικείται όλο από Μικρασιάτες. Δηλαδή από τους ανθρώπους που διώχθηκαν από την περιοχή τους και εγκαταστάθηκαν κάπου αλλού. Το κάπου αλλού ήταν η καινούργια Κάτω Παναγιά, έτσι λεγόταν το χωριό μας στην Ερυθρέα, η οποία καινούργια Κάτω Παναγιά είναι δίπλα στην Κιλή, δηλαδή στην Πελοπόννησο, όπου είχαν το καραβάκι για τις Ζάγκλες. Αυτό λοιπόν που μου έδωσε ο Θεός τη χαρά, με αυτούς τους ανθρώπους να μάθω πάρα πολλά πράγματα. Και δυστυχώς δεν υπάρχει κανείς από την πρώτη εκείνη γενιά και υπάρχουν στο χωριό μου ένα ή δύο άτομα ακόμα από τη δεύτερη γενιά, δηλαδή τη γενιά του πατέρα μου. Εγώ είμαι η τρίτη γενιά, το προσφύγω. Θέλω να πω λοιπόν ότι στην Ερυθρέα, που είναι το δυτικότερο άκρο της Ανατολής, ήταν ένα χωριό η Κάτω Παναγιά. Στην άκρη της Κάτω Παναγιάς υπήρχε ο άσπρος κάδος, περιοχή, το οποίο ελέγχεται και λέγεται Άγγελο. Άγγελο. Δηλαδή ο σύλλογος ο οποίος μας φιλοξενεί εδώ, από το 1878 στην Κάτω Παναγιά λειτουργήσε σύλλογος πολιτιστικός, πνευματικός με την επωνυμία Άγγελο. Ευτυχώς η ιστορία συνεχίζεται. Θέλω λοιπόν να πω ότι αυτό το ακροτήρι ήταν το τελευταίο της Ανατολής και το πρώτο της Δύσης. Παράξενο, γιατί να είναι το πρώτο της Δύσης αφού ήταν Ανατολή. Οι ερμηνείες της γιαγιάς μου, Αργυρός, πέθανε 90 χρονών. Στο Διωμό ήταν 28. Η ερμηνεία λοιπόν ήταν ότι στην Κάτω Παναγιά, αγόρι μου, δεν κατοικούσαν οι Τούρκοι. Μα πώς γίνεται εκεί να μην κατοικούν Τουρκία? Γιατί πριν από πολλά χρόνια πέρασαν σπασάδι το στόλο του. Και στην διαδρομή κάποιο από το καΐκι του χάλασε και έπεσε στο λιμάνι της Κάτω Παναγιάς. Είχε λιμάνι Κάτω Παναγιά και πολύ καλούς τους αγράτες και καλούς τους καπεταναίους, σαν τους Ιώτες. Ο Πασάς αυτός βγήκε και έκανε βόλτα στο χωριό. Ένα χωριό πανέμορφο. Αυτό δεν μπορώ να το αμφισβητήσω, γιατί και το καινούργιο χωριό που κάνουν στην Κιλίνη ήταν αυτό το υπόδειγμα. Ασβέστης και λουλάκι μας φοβορούσαν συνέχεια. Εκεί λοιπόν στο χωριό που βγήκε ο Πασάς και το άρεσε τόσο πολύ, λέει τι ωραίο χωριό, τι ωραίο χωριό, βρέθηκε ένας προεστός και του λέει Πασά μου, αφού σου αρέσει το χωριό μας τόσο πολύ και είσαι τόσο φίλος του Σουλτάνου από ό,τι μας λες, γιατί δεν του λες να κάνει ένα φιρμάνι, να μην μένουν οι Τούρκοι στο χωριό μας? Και το έκανε. Και δεν έμειναν Τούρκοι στο χωριό, παρά από ομολογία όμορφη μόνο της γιαγιάς, γιατί ευτυχώς το χωριό μου ήταν όλοι εκείνης της γενιάς. Ήταν δύο Τούρκοι, ο ένας ήταν ο χωροφύλακας και ένας πράκτορας φόρων, οι οποίοι τα βράδια έφευγαν και πήγαιναν στα τουρκοχώρια και έμεναν δίπλα. Έτσι κάτω τους Παναγιούσιδες δεν ξέρανε τουρκικά. Αυτό ήταν η μεγαλύτερη πληγή που έδωσε παρένθεση αυτό, που δεν μπόρεσε κάποιος να πει στους Τούρκους όταν πήγαν μέσα: σταματήστε, μη σφάζετε, αφήστε μας να φύγουμε, σας αφήνουμε και τα μαξούλια και τις περιουσίες και τα σπίτια και όλα. Δεν πρέπει και να το πει. Αυτοί θα το ακούγανε, δεν ξέρω. Η γιαγιά λοιπόν μου είπε ότι κάποια στιγμή ένας γείτονας του πατέρα της του είπε: Νικολή, τι περιμένεις, τι καρτεράς? Ναι, πως έσπασε το μέτωπο. Οι Τούρκοι σηκώσανε κεφάλι. Τι ήταν να κάνουν? Δεν να κάνεις, έχεις 3 κόρες. Να τις διώξεις να φύγουνε, μην έρχονται οι Τούρκοι και τις μουταρέψουνε. Να μην έρθουν οι Τούρκοι και τις μουταρέψουν. Όντως, ο παππούς των Μυρωδής, ο Τύρης και Βυράκης, να έβαλε το γιο του, τον Γιάννη, καλό καπετάνιο, με το καΐκι, έβαλε μέσα τις 3 κόρες του, ό,τι μπόρεσαν τα πράγματά τους και τη γυναίκα του και τους έδειξε ότι πήγαν στοιχείο.
αυτοί γλιτώσαν. Η ιστορία μου δεν σταματάει εκεί. Γιατί δεν φτάνουν μόνο αυτές οι μαρτυρίες. Έχουμε μαρτυρίες από ανθρώπους οι οποίοι ήταν γείτονες μου και ζήσανε το κακό, τη συμφορά. Γιατί οι τσέτες μπήκαν στο χωριό. Οι τσέτες μπήκαν πριν από τους τακτικούς στρατιώτες. Και οι τσέτες τι έβαλαν πρώτο στόχο? Τους πρόσφατους. Πρόσφατοι ήταν κακό για τους Τούρκους. Γιατί ήταν χριστιανοί, γιατί φόραγαν στολή, γιατί έκαναν πολιτιστικές εκδηλώσεις, γιατί έκαναν γεράδες, γιατί βοηθούσαν την τοπική κοινωνία, αλλά και γενικότερα όλη την περιοχή. Έχω μαρτυρίες ότι τα παιδιά αυτά θανάτωσαν τα 4 το όνομά τους, ο Φουφαλής, ο Καμπάνης, ο Μίχαλος και ο Οικονομίδης. Αυτοί θανατώθηκαν από τους πρώτους. Γιατί δεν άλλαζαν την πίστη τους. Δεύτερος στόχος ήταν οι ιερείς. Τους ιερείς του χωριού δημοσίως τους τράβηξαν και τους έβγαλαν τα γένια και τα μαλλιά. Και τους δασκάλους. Ο δάσκαλος του Ιωάννης Θεοφανίδης εκδάχθηκε ζωντανός. Μου το έλεγε αυτό η ίδια του η αδελφή. Η Νομίδη. Και για να γλιτώσουν από τους τσέτες και για να μην τις βουλγαρέψουν, 3 κοπέλες πέσανε στο πηγάδι και πνιγήκαν για να γλιτώσουν. Οι περισσότεροι πήγαν μέσα στην εκκλησιά μας, η μεγάλη εκκλησιά, η Παναγιά. Εξού και το όνομα, η Κάτω Παναγιά. Ελληνικότατο όνομα, θρησκευτικότατο όνομα στην Ανατολή. Όσοι πήγαν στην εκκλησία νομίζαν ότι θα γλιτώσουν. Ιδίως πήγαν τα γυναικόπαιδα. Μου έλεγαν ότι τα κορίτσια πήγαν και κρυβόσατε μέσα στα μνήματα. Και εγώ μπορούσα, γιατί μικρό παιδί δεν ήξερα πώς ήταν η πρωταφία. Στο κοντύτερο πρωταφία ήταν η πρωταφία τα απλά. Ένας άκος, χώμα και σκεπασμένος νεκρός. Αλλά πλένανε μέσα, ανοίγαν τα μάρμαρα, στους οικογενειακούς χάρτους, τον κέρανε μέσα τα κορίτσια να γλιτώσουν από το βολτάρευμα. Ο Κώστας μου έλεγε για τα μελέτα μπουρού, για την πορεία του θανάτου χωρίς γυρισμό. Στο χωριό κάνανε 2 φάλαγγες οι Τούρκοι. Είχαν έρθει ο στρατός ο τακτικός και φτιάξαν 2 φάλαγγες. Στο ένα ήταν οι άντρες από 16-17 χρονών και πάνω, μέχρι τα 70-60, και στο άλλο φάλαγγα ήταν οι γυναικόπαιδα, γέροι και άρρωστοι. Η πρώτη φάλαγγα των ανδρών ήταν 800 άτομα από τη μικρή Κάτω Παναγιά, εκ των οποίων επέστρεψαν πίσω 14. Δηλαδή, από τα 2.500.000 χριστιανούς που είχε η Μικρά Ασία, είχαμε πρόσφυγες 1.500. Το 1.000.000 που πήγε. Για να τα δούμε λιγάκι από τη σειρά. 2 φάλαγγες, λοιπόν, τη μία φάλαγγα με τους άντρες και πήγαν προς τα Λάτσατα. Με την ελπίδα ότι θα βρουν νερό να πιούν οι άνθρωποι. Όλες αυτές τις ώρες, τις μέρες ήταν διψασμένοι. Η τακτική των Τούρκων, και κάνω μια μικρή παρένθεση, όταν διάβασα το βιβλίο του Ηλία Βενέζη, το νούμερο, μικρό παιδί τότε κι εγώ, και άρχισα να το διαβάσω, και αυτή την ιστορία την ξέρω. Μας την έχει πει ο Σκοπιανός, ο ψάλτης του χωριού της Κάτω Παναγιάς. Όντως, ο Ηλίας ο Βενέζης, σε μια περιπέτεια μέσα, αναφέρει ότι μαζί τους ήταν ο Κορυδαλός, έτσι τον λέει, ο ψάλτης της Κάτω Παναγιάς. Ήταν άνθρωποι με την ίδια πορεία. Η τακτική των Τούρκων ήταν τι? Ένα ξύλινο βαρέλι με σαρδέλες, να δώσουν στους ανθρώπους που ήταν πεινασμένοι και μετά να τους αφήνουν να πιούν νερό. Περνάγαν τα ποτάμια, προσπαθούσαν να μπουν μέσα και όποιος πήγε να πιει νερό ή να πληθεί, να γλωσσιστεί, τον πυροβολούσαν και τον σκότωναν. Μου λέει το παραπατώσας, ο Σοδιαλός. Καλά η πίναγε μου. Πες ότι αντέχετε. Μα δεν τα γιάνει γιατί λείψα παιδί μου.
δεν τα έλειψα. Και τα χείλη του κολλούσανε όταν το έλεγε, σαν να είχε να πιει από το δέντρο. Αυτός ο άνθρωπος μπόρεσε και γύρισε πίσω και μου περιέγραψε και άλλα πράγματα. Ότι τη μεγάλη συμφορά από πολλά θύματα τα έφαγε η χαράδα της Μαγνησίας. Εκεί ήταν Έλληνες οι οποίοι ερχόσαν από τα βάθη της Ανατολής για να πούνε πού, για να έρθουν προς τα παραλιακά, να φύγουν, να γλιτώσουν. Εκεί τους σκότωσαν, τους λαιλάτωσαν, τους άρμαξαν σαν αποδοκιμισμένες, άλογα σκοτωμένα, κόσμος, λαός. Να μην μπορείς να περάσεις από τη δυσοσμία, από τη βρώμα να το πω καλύτερα. Έπρεπε να περάσουν οι δυτικοί μας μέσα από αυτή τη χαράδα. Δεν άρχισαν. 300 κατοπαναγιούσιδες πέθαναν μέχρι να περάσουν αυτό το φαράγγι. Η χαράδα του Μαγνησία λοιπόν έφαγε πάρα πολύ κόσμο. Θέλω να πω όμως και άλλες μαρτυρίες. Άλλη μια μαρτυρία, πολύ σημαντική για μένα. Μας χώριζε ένας στίχος με τον Κώστα Παπατάκη, ο οποίος μας έλεγε και εμένα, τότε που ήταν κομπά μου, ήταν 16 στα 17. Όταν κάνανε τις φάλεγγες οι Τούρκοι, δεν τον βρήκαν εκεί να τον πάρουν μαζί. Γλίτωσε. Και εφόσον φύγανε οι φάλακες και τα γυναικόπαιδα τα γυρίσανε πίσω για να φύγουν από το Τζεσμέ με καΐκια, όσοι μπορέσαν να επιζήσουν και να φύγουν και πώς φύγανε. Αυτό θα είναι μια άλλη ιστορία, θα τα αναφέρω και θα ξεδερωθούμε. Είναι τόσο πολλά πράγματα. Ο Κώστας ο Φωτάκης, αυτό το παλικάρι, το πιάσανε μετά ο τακτικός πλέον στρατός, όχι οι τσέτες, γιατί αυτό σκοτώνανε κατευθείαν μετά οι τσέτες, αυτό δεν είχαν τι να το κάνουν, το όμως στέλνανε. Ο τακτικός στρατός και τον πήρανε και τον οδήγησαν σε μια πολύ μακρινή απόσταση. Από ό,τι καταλαβαίνω βλέποντας το χάρτη, ήταν προς τον αστρό βραχό που είπα προηγουμένως. Τον είχαν δέσει στα χέρια και το πέταξαν μέσα σε ένα πηγάδι. Αλλά για καλή τύχη το πηγάδι ήταν ξεροπήγα, δηλαδή δεν είχε νερό. Τώρα γιατί δεν τον σκότωσαν δεν το κατάλαβα ποτέ. Γιατί τον πέταξαν εκεί και αυτό δεν το κατάλαβα. Σημασία έχει το παλικάρι, μπόρεσε με ένα σουγιό που είχε μέσα στην τσέπη του, σιγά σιγά να λυθεί, να κόψει το σκηνή που τον είχαν δέσει. Φέτος ήταν εμπόσικο, γιατί όταν ρωτούσε η μητέρα μου τον είχε ρωτήσει. Πώς και πόσα, δεν χτύπησες όταν σε πετάξατε στο πηγάδι, στις πέτρες, δεν χτύπησες. Όχι μόνο, ήμουν ένα παλικάρι, δεν άνοιξα τα χέρια μου και έβρεσαν στα τυχώματα τα χέρια μου για να γλιτώσω το κεφάλι μου. Έπεσε μέσα στο παιδί, έκοψε τα σκοινιά και με τον ίδιο του σουγιά ανάμεσα στις πέτρες κάνει πατήματα να μπορεί να ανέβει πάνω. Αλλά πώς να τολμήσει να βγει έξω. Και φανταστείτε, πού να βγει. Ήταν οι Τούρκοι πλέον. Και έμπαινε μέσα όλη μέρα, έβγαινε τα βράδια και πήγαινε στους παψέδες, σε μητέρες μήνας ακόμα. Οι παψέδες είχαν και ντομάτα, και ατζούρια, και ξυνάπουρα. Οι άνθρωποι εκεί είχαν τους παψέδες τους φύγανε, να τους διώξουν. Για να φέρει κάτι να φάει. Και προσπαθούσε να προσανατολιστεί. Πώς θα του πέφτει η θάλασσα. Πού θα πάω, δεν ήξερα αυτό, δεν ήξερε το παιδί. Και σιγά σιγά άρχισε να περπατάει τη νύχτα και να ξαναγυρνάει πάλι να μπαίνει στο πηγάδι του. Μετά να περπατάει, να κρύβεται σε άλλα λαγούνια, όλο νύχτα. Από κάποια στιγμή το αεράκι, η δροσιά της θάλασσας του θύμισε ότι κάπου στα πήρε η θάλασσα. Πήγε. Όλη νύχτα περπάτησε. Κάποια στιγμή αυτή σε μια εκκλησία. Τη βρήκα στο χάρτη. Αφιερωμένη στο Χριστό. Έβγαλε την πόρτα. Τη σήκωσε από τους μετεσέτες της, την έβγαλε και την έστειλε μέχρι τη θάλασσα. Νυχτά δεν μπορεί να κοπελατήσει η θάλασσα γιατί δεν βλέπεις πού να πας. Αν έχει και λίγο κύμα, σε πετάει συνέχεια προς τα έξω. Πρωί λοιπόν έριξε την πόρτα στη θάλασσα, άρχισε να κοπηλατεί με τα χέρια του για να πάει απέναντι. Αλλά οι Τούρκοι είχαν κάνει ήδη φυλάκια στην ακτή και άρχισαν να το ρίχνουν, να τον λιροβολούν. Ήταν απόσταση τους, δηλαδή δεν μπόρεσαν να το πετύχουν.
Έτσι που στο τέλος βούτυξε μέσα και βγήκε σε έναν βράχο που είναι ανάμεσα στη Χίο και στη Παναγιά. Εκεί πέρασαν κάτι 40 Έλληνες. Τον πήραν και τον πήγανε στη Χίο. Εκεί είχαν πάει και οι υπόλοιποι κάτι Παναγιώτες, όσοι μπόρεσαν και πέρασαν απέναντι. Κώστας γνώρισε τη μάνα του και έτρεξε κοντά της. Αλλά οι κακουχίες που είχε περάσει, το ξύλο που είχε φάει και τα γένεια και τα μαλλιά τόσο καιρό που ήταν το παιδί εκεί, ούτε η μάνα του δεν μπορέσει να τον γνωρίσει. Αυτός λοιπόν ο Κωνσταντής έγινε και η αφορμή να γράψω ένα ίσως από τα πρώτα, από τους πρώτους στίχους που έχω γράψει για την Μικρά Ασία. Έπλασα το δικό μου Κωνσταντή με το όνομα το δικό του και το όνομα του Σκορδιαλού του Κώστα. Στον Κωνσταντίνο Καφενέ πήρουν ακόμα ναργιλέ με αμπανέ και παίζουν τα ξύλια της προσφυγιάς συντρίνια. Είναι μεζέδες διαλεχτοί με παστορμά προπανιστή, τους ξέρει από χρόνια. Του μάθανε τη συνταγή πριν έρθει η καταστροφή, τις λίδνες στα γκαρσόνια. Στη Σμύρνη είχανε καφέ, στο παραθύρι κατηφέ και τι καφέ, πάνω στην προκυβαία με ελληνική σημαία. Και ένα πρωί του Κωνσταντή, η πόρτα έμενε κλειστή, με μια κλωστή πάνω σε μια νεφέλη, το πήρα μια κέλη. Ο εγγονός του ο Κωστής, της συνταγής συνεχιστής, παγάβωση κρατάει. Μνήμη σε εκείνη τη σφαγή, κάθε Σεπτέμβρη την αρχή, μαύρο μπερέ φοράει. Πώς θα μπορούσα όμως να λησμονήσω όλες αυτές τις ιστορίες, και η ιστορία σημαίνει αληθινό, πραγματικό, από τους ανθρώπους που τους έχουν ζήσει, και πώς να μην συνδέσω όλα αυτά τα γεγονότα με τον ίδιο λαό που τα υπέβαλε στους πατριώτες μου και στους χωριανούς μου, πώς να μην τα συνδέσω μετά από 52 χρόνια, 1922 και 1974, με τους αδερφούς μας Κυπρίους. Πώς να μην συνδέσω όλο αυτό το ξεριζωμό που υπόστησαν και έστησαν και αυτοί οι άνθρωποι. Όλο αυτό το κακό που έγινε στην τραγωδία της Κύπρου. Πώς θα μπορούσα λοιπόν να μην επηρεαστώ για να γράψω πάνω στο χαρτί μου μερικές γραμμές, Έλληνες πάντα. Στο τείχος που ντροπιάζει στην Ευρώπη θα ανάψουμε να φως 1000 καντήλια για αυτούς που αγνοούνται και άλλα 1000, για αυτούς που περιμένουν ακόμη κι ας είναι με σταυρούς σπαρμένοι δρόμοι. Θα ανοίξω στην αμόχωστο της πόρτης και στη σκερίνια στους έρημους τους δρόμους, τους κάλπικους να άρρωζα τους νόμους, να ψάξω εχμαλώτους και πεσόντες τη θλίψη να γιατρέψω στους παρόντες. Στο σύρμα κουρελάκια ματωμένα, τα όνειρά μου μείνουν απ' την άλλη, στη πράσινη τα βλέπω και κι άλλοι, σαν Παγιοστέφανα, τις νιώτης πεταμένα, προσάμενα στου θέρους την αρένα. Στις εκκλησίες που είναι κλειστές, φοβός θα προσφυλίσω, στο βάθος μου να αφήσω, κρυφά να κάνω προσευχές, για τις αδιάβαστες ψυχές, στον ουρανό να φτάνει καπνός από λιβάνι. Ενώνω τη φωνή μου με τη φωνή του Κωνσταντή, ενώνω τη φωνή μου με τη φωνή του εγγονού του Κωστή, ενώνω τη φωνή μου με τη φωνή των αδελφών Κυπρίων και με τη δική σας φωνή, για να πω όχι άλλο ένα πια. Φτάνει. Μια ζωή φτάνει πάνω σε αυτόν τον πλανήτη
αφήστε το να ζήσει ελεύθερο, αφήστε το να ζήσει ήσυχο. Εννοώ τη φωνή μου για να πω όχι άλλη προσφυγιά. Φτάνει να μείνει ο κόσμος στις πατρίδες του, να μείνει ο κόσμος στη γενέτειρά του. Εννοώ τη φωνή μου με τη δική σας για να πω όχι άλλες τριμαχμένες πατρίδες. Σας ευχαριστώ.